σκηνή πρώτη, podcast πρώτο. Καλώς ήρθατε, πάμε. Λοιπόν, ήρθατε στο podcast μας. Είμαι ο Βρασίδας. Ο Λεωνίδας. Και εσείς βρίσκεστε μαζί μας στο υπόγειο της μαμάς μου. Τώρα, τι είναι το υπόγειο της μαμάς μου? Το υπόγειο της μαμάς μου είναι αυτό εδώ το μέρος που βλέπετε. Το πολύ όμορφο. 5 τετραγωνικό. Ναι. Είναι πολύ όμορφο. Ειλικρινά, από αυτή την πλευρά, ναι, από εκείνη όχι. Ξέρεις τι, είναι σαν αγγελούδι, απλά σε φωτίζει. Είσαι το μικρό μου αγγελούδι. Ωραία, λοιπόν, τι είμαστε εμείς και τι κάνουμε εδώ? Εμείς κάνουμε podcast και όχι άνθρωποι. μόνο. Είμαστε άνθρωποι. Είμαστε normal άνθρωποι. Δεν σκάσαμε από το ψυχιατρίο. Εννοείται αυτό. Τώρα, θα βλέπετε εδώ podcast, σκετσάκια, vlogs και ό,τι άλλο θέλουμε εμείς να δείτε. Κυρίως podcast. Ναι. Απλά θα λέμε διάφορα ό,τι μας κατέβει. Γι' αυτό μην περιμένετε κάτι επιστημονικό. Είμαστε εδώ να πούμε τα νέα μας, την επικαιρότητα και διάφορα fun facts άμα έχουμε. Έχει. Έχω 3. Τέλειο. Όχι, 4. Ωραία, τώρα. Αυτό το podcast το χτίσαμε εμείς οι δύο με 50 ευρώ και λανθασμένες ελπίδες επιτυχίες. Το χτίσαμε αυτό για εσάς. Δεν πίνω. Μου πατώνει στο διάολο. Δεν είναι αλκοολική, τι θα κάνουμε τώρα. Μόνο μπύρες και βότκα. Μόνο μπύρες. Το χτίσαμε, βάλαμε κάθε... Κρύψαμε κάθε τούβλο. Χτίσαμε κάθε τούβλο. Δεν φαίνεται. Ένα, άμα φάνηκε. Κάθε τούβλο. Άμα το βλέπετε εδώ που δεν θα το δείτε. Αυτό εδώ το τούβλο. Κάθε τούβλο το βάλαμε ένα-ένα. Πώς λέγεται αυτό το γκρι? Τσιμέντο είναι. Κάθε Τσιμέντο. νομίζω μπετόν. Τι είναι το μπετόν? Μπετό. Δεν ξέρω. Το τσιμέντο, όλα αυτά τα χτίσαμε για σας. Πήραμε υφάσματα από το υπόγειο της δικιάς μου της μαμάς. Ναι. Χαλί, δέντρο που δεν φαίνεται. Δεν πειράζει. Όλα αυτά από το κινέζικο, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Και όλο αυτό για σας. Για εσάς. Και ας ελπίσουμε να σας αρέσουν και θα πάρουμε τα λεφτά πίσω γιατί έχουμε μείνει broke. Βοήθεια. Έλα, δεν πειράζει. Το μόνο που μας λείπει είναι καλοριφέρ. Το μόνο που μας λείπει είναι λίγο θέρμανση και λίγο φωτισμός. Και όταν πάμε τζάμπο να πάρουμε ένα θερμόμετρο. Θα του το βάσω ένα θερμόμετρο εκεί και να βλέπω πώς πέφτει. Μείον 3. Ναι, γιατί ψιλοπαγώνουμε εδώ πέρα, αλλά Έλα, δεν πειράζει. Και δεν θα είναι αυτή την ώρα. Ωραία. Πες 2 λόγια για σένα. Ξεκινήσει. Ευχαριστώ. Κυρίες που προηγούνται. Ναι, είμαι ο Βρασίδας. Τελεία. Όχι. Λοιπόν, εγώ επειδή είμαι τέλεια, δεν έχω αναλάβει τίποτα. Ο Λεωνίδας απ' την άλλη. Έχει αναλάβει τα πάντα. Απλήρωτα. Δυστυχώς. Είναι για την ψυχή της μάνας του. Βρασίδας υπόγειο, Λεωνίδας υπόγειο. Ναι, αυτά είναι. Ο Λεωνίδας. Ο Βρασίδας είναι ο σεναρίστας. Σεναριογράφος. Ίδιο παραμείνει, σκάσε. Κάνει το πιο δύσκολο πράγμα. Το πιο δύσκολο πράγμα. Ναι, μένω ξύπνια Το μερόνυχτα λυπάμαι. μέχρι να βρω. Το λυπάμαι. Το λυπάμαι πάρα πολύ. Κι εγώ με λυπάμαι. Το πόσο βασανίζεται. Ναι. Και εγώ θα είμαι ο μοντέρ. πώς τους λένε αυτούς? Αυτός που θα κάνει το μοντάζ. Κάθε μήνυμα που θα βλέπετε, ας πούμε εδώ πέρα θα εμφανιστεί ένα όχι. Το κάνω εγώ. Ναι, Και έχω την πιο εύκολη δουλειά ever. ναι. Ναι, δεν θα μου πάρει καθόλου 10 χρόνια για να κόψω ένα μικρό κομματάκι και για να κάνω ό,τι ο Βρασίδας μου ζητάει, γιατί έχει ένα playlist με διάφορες χαζομάρες που θέλει να βάλω για σας. Και αυτά. Βοήθεια.
Εγώ είμαι αυτός που σου λέει να μην βάζεις τόσα πράγματα γιατί δεν χρειάζεται και εσύ μου λες okay. Τι νέα. Λοιπόν, θα σας πω εγώ τι νέα. Τώρα που έχουμε μπει στο 26. Και δεν γράφει ολοκλήρωνα. Ναι, και δεν έγραφε. Αλήθεια θα εκραγόμουν, αλήθεια έτσι. Αφήσαμε τους εαυτούς μας τους παλιούς στο 25 και εμφανιζόμαστε καινούργιοι στο 26. Τα αφήνουμε όλα πίσω στο 25 και τώρα που έχει μπει το 26 άφησέ με να σου πω 19χρονη οδηγούσε αυτοκίνητο με πάνω από 28 κιλά κάναβης. 3 συλλήψεις. Δεν είναι πολλά ρε φίλε να απλά να οδηγείς στο κέντρο της Αθήνας με 28 κιλά κάναβη. Δεν είναι λίγο πολλά. Εντάξει, δεν ήθελα να πω αυτό γενικά, ήθελα να πω κάτι άλλο. Εντάξει παιδιά, να το βρήκα όλο καμπλέ. Λοιπόν, τι περιμένει κάθε ζώδιο στα οικονομικά το 2026, από 16. Κάποια θα περάσουν πολύ δύσκολα. Δεν θα είναι ωραίο αυτό. Δεν θέλω να περνάω δύσκολα, είναι η αλήθεια. Λοιπόν, Κριός, το πρώτο εξάμηνο του έτους θα είναι δύσκολο. Με πολλά εμπόδια. Εξάμηνο, 6 μήνες. 6 μήνες, ναι. Δηλαδή μέχρι τον... Το μισός χρόνος. Από τον ή Ιούλιο ή Αύγουστος. Ιούλιος. Όχι, δεν παραπάνω από το μισό. Ιούνιος. Ωραία, μέχρι το Ιούνιο όποιος είναι κρυός σας λυπάμαι. Θα μείνετε άστεγοι. Κρίμα. Ωστόσο, ετοιμαστείτε για ένα μεγάλο δώρο έκπληξη. Αυτά. Λοιπόν. Θα σας δώσουν πίσω την κατοικία. Ποιο να πω, ποιο άλλο να πω. Ποιο να πω. Λέων. Παρόλο που δεν είστε τζογαδόροι, από τη φύση σας πρέπει να ξέρετε ότι έρχεται μια οικονομική ευκαιρία που εμπεριέχει κάποιο ρίσκο. Μην παίζετε τζόγο, εντάξει, δεν είναι ωραίο. Θα χάσετε τα λεφτά και μετά θα μείνετε άστοιχοι. Ναι, ο Λεωνίδας θα σας πει το αντίθετο γιατί είναι ήδη άστεγος. Όχι, μη φεύγει. Όχι, γύρνα πίσω. Το καλώδιο πήρε. Ταύρος. Δεν είμαστε Ταύρος. Συνεχίζουμε. Γιατί είμαστε Λέων. Λοιπόν, ακριβώς τη στιγμή που είστε βέβαιοι ότι θα απολυθείτε από τη δουλειά σας. Τι? Δεν θα απολυθείτε, θα πάρετε αύξηση, εντάξει, και μπόνους θα πάρετε. Θα σας δώσουν 1 € αύξηση και μπόνους θα ήταν... Οπότε, αφού τώρα εσείς θα ξέρετε ότι αντί για να απολυθείτε θα πάρετε αύξηση και μπόνους, θα σας απολύσουν. Ναι. Γιατί κανονικά λέει, αφού θα είστε βέβαιοι ότι θα απολυθείτε, αφού τώρα ξέρετε ότι δεν θα απολυθείτε, θα σας απολύσουν. Κρίμα. Η ζωή είναι δύσκολη. Ναι, είναι δύσκολη, μην διαβάζετε ζώδιο. Όντως. Πες κι άλλο ένα έτσι για να φύγει. Να πω κι άλλο ένα, πω και Παρθένο, για Δίδυμο, για Καρκίνο, για Ζυγό, για Σκορπιό. Πες Ζυγό. Πω για Ζυγό. Πες Ζυγό. Δεν ξέρω, νιώθω πως το Ζυγό θα έχει κάτι περίεργο. Μετρήστε τις δεκάρες σας, γιατί θα τις χρειαστείτε. Δύσκολα τα πράγματα. Πολύ δύσκολα. Οικονομήστε και τα 50 λεπτά. Πολύ δύσκολα, παιδιά. Πολύ δύσκολα. Προσέξτε. Πήγα να Και με αυτό εννοούμε τα καθημερινά σας μοκατσίνο. $14 με σαντιγί και γεύση κολοκύθρας, τα οποία καταλήγουν στα $14 μαζί με το οφειλοδόρημα για τον μπαρίστα. Μην παίρνετε μοκατσίνο όταν κάνεις €14 και μετά δίνετε και tips στον μπαρίστα. Νομίζω έχει... Νομίζω υπάρχει κάποιος λόγος να σας πει εξοικονομήστε ακόμα και τα 50 λεπτά. Όχι ρε, τα 2 λεπτά. Ξέρεις τι βασικά... μπορείς να πάρεις με ένα 2 λεπτό. Την ψυχή μου. Ωραία. Αυτά ήταν τα ζώδια, δεν υπάρχουν άλλα, τα άλλα πέθαναν. Ας τελειώσουμε από τα ζώδια και πάμε στα ζώα. Ήξερες ότι... Πες εσύ. Πες εσύ. Πες. Ήξερες ότι... Όχι, δεν ήξερα. Ωραία. Επόμενο.
Ήξερες ότι οι αγελάδες έχουν κολλητούς φίλους. Αλήθεια. Και άμα είναι μακριά από αυτούς στεναχωριούνται. Έλα ρε μάνα. Είναι η... Πώς το λένε, η Μαρία και η Ελένη. Και είναι besties. Και άμα χωρίζονται, στεναχωριούνται. Άμα το ένα πάει για κρέας, στεναχωριέται. Ναι, άμα το άλλο γίνει Και φτεδάκι. κοκκινιστό. Τώρα θα πάει με το ίδιο τρόπο. Τουλάχιστον το άλλο ας γίνει κάτι άλλο στο δίπλο πιάτο. Αλλά να ξέρετε ότι μπορεί ας πούμε, να κάθεστε σε ένα τραπέζι, σε ένα εστιατόριο. Και ο ένας θα πήρε κεφτεδάκια και ο άλλος θα πήρε κεφτεδάκια. Αυτά τα δύο κεφτεδάκια μπορεί να ήταν besties. Ναι, Και μην το ξέρετε. Εσείς τρώτε. Τη Μαρία και την Ελένη μαζί. Ναι, δεν τρέψετε. Ναι, τουλάχιστον. τουλάχιστον, μισό λίγο. Τουλάχιστον πηγαίνετε στο δίπλα τραπέζι, πάρτε ένα κεφτεδάκι από τη Μαρία, ξέρω εγώ. Έτσι ώστε να συναντηθεί η Μαρία και η Ελένη μέσα στο... Ναι. Και εγώ αυτό πήγα να πάω. Είμαστε τόσο. Ωραία. Όχι, δεν είμαστε. Είμαστε σαν τις αγελάδες, αυτοκόλλητες είμαστε. Αυτοκόλλητες. Αυτοκόλλητα. Λοιπόν, άλλο ένα fun fact. Αφού είμαστε στα ζωάκια. Πώς λέγονται αυτά τα γλυκούλια που είναι μέσα στο νερό, είναι στα αγγλικά λέγονται otters, στα ελληνικά πώς είναι? Δεν ξέρω, αλλά ξέρω τι μου λες, οπότε συνέχισε. Κάπως λέγονται. Με έψιλον ξεκινάμε νομίζω. Βάλε εικόνα μετά να καταλάβουν. Ένα τεράστιο ότρο εδώ. Αυτό εδώ είναι. Ήξερες ότι όταν κοιμούνται κρατιούνται από τα χεράκια για να μην τους πάρει το ρεύμα? Το φώκες. Σαν Όχι φώκες. Είναι πιο μικρά, έχουν χεράκια και ποδαράκια. Τέλος πάντων, κατάλαβα τι μου Ναι, λες. και είναι cute. Και ήξερες ότι όταν κοιμούνται πιάνονται με τα χεράκια για να μην τους πάρει το ρεύμα? Ναι, το διάβασα αυτό κάποια Και στιγμή. είχα δει μια φωτογραφία και ήταν απλά δύο σκατουλάκια που κάπου κρατιούνται. Ναι. Και τα γλύκα. Αλλά να κρατηθούμε, μην τους πάρει το ρεύμα. Μας πάρει το κρύο. Κάτσε, γιατί Κρύο. σου κρυώνω τα χέρια τώρα. Πιο Θα πιάσω από κρύο. εδώ. Ωραία. Πες Ναι. εσύ κάτι. Να Τίποτα πω, πάει. να πω εγώ κάτι. Στο έχω ξαναπεί. Θα το έχω ξεχάσει. Αλλά επειδή θα σας το ξαναπώ. Λοιπόν, Γιατί έχει ξέρατε, γίνει demo version. ξέρατε ότι στο Άγιο Όρος, το θυμάσαι? Όχι. Ξέρετε ότι στο Άγιο Όρος αγκαλιάζονται για 2 λεπτά συνεχόμενα, ολόκληρα. Ξέρετε, το ξέρεις. Α, το θυμήθηκα. Ναι, στο είχα πει. Είναι ό,τι καλύτερο. Και μετά για κάποιο λόγο μου έλεγες άμα πεθάνει η μάνα μου και θα πρέπει να πάρω κάποια αγκαλίτσα Άμα πεθάνει κάποιος, και θα πρέπει να ξοδέψεις 2 λεπτά από τη ζωή σου για να πας στη ζωή της μάνας. για να πάρεις αγκαλίτσα κάποιον. Έλα, δεν πειράζει. Ωραία. Και 2 λεπτά ξέρεις τι λίγα είναι. Μπορούμε και 1 ώρα ρε. Ναι ρε φίλε. Απλά να στέκεσαι. Τουλάχιστον όπως είπα και προηγούμενη φορά θα έχεις δικαιολογία για το σχολείο. Ας πούμε, μπορείς να μην πας την πρώτη ώρα και να έχεις δικαιολογία ότι έπαιρνες αγκαλίτσα όλη την οικογένεια. Και η οικογένειά σου είναι ας πούμε παππούς, γιαγιά, αδέρφια, αδερφάκι, αδερφούλα, μάνα από εμάς, σκύλος, θεία, θείος. Όλα αυτά με καμιά ώρα δεν βγαίνει. Ναι, αλλά φαντάζομαι να πρέπει να πάρεις αγκαλιά από ευγένεια. Αυτή τη θεία, τη συγκεκριμένη. Που είναι λίγο. Είναι λίγο απ' όλα. Με θεία. Πεινάω, συγγνώμη. Ωραία. Ωραία, συνεχίζουμε. Ναι. Έχει γεύσει κόρνο. Ωραία, λοιπόν. Επόμενο fun fact. Επόμενο fun fact. Λοιπόν. Ξέρεις πώς λένε ή πώς λέγανε, δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν το λένε ακόμα. Την ποδιά. Την ποδιά που βάζουμε για να μαγειρέψουμε. Στη Λευκάδα. Φοβίστρα. Όχι. Είσαι κοντά. Σου δίνω άλλη μία ευκαιρία.
Είναι προς το μούνι. Προς το μουν ή. Όχι, όντως. Συγγνώμη, λέγεται. Πας, ξέρω εγώ, στο σούπερ μάρκετ και πας ρωτάς σε κάποιον. Θες να πάρεις ποδήσερ και λες πού είναι το προς το μούνι. Ναι, Άλλος ένας λόγος να σηκωθώ και να φύγω από την Ελλάδα. δεν πειράζει. Αυτό στη Λευκάδα το λένε, μα εντάξει. Πάλι Ελλάδα είναι. Εντάξει, απλά μην πας Λευκάδα. Πήγαμε 3 φορές με το σχολείο. Άλλο που μας πήγαιναν 3 φορές μέσα σε ένα εξάμηνο. σε μια εβδομάδα. Ωραία, λοιπόν. Αφού πήγαμε στη σχέση με τη μαγειρική, Ναι, και πες. ήξερες ότι η κέτσαπ, καταρχάς, πού νομίζω ότι φτιάχτηκε η κέτσαπ? Γράψτε τα comments. Στη Γερμανία. Όχι. Όχι, τέλος, Όχι. αυτό είναι. Όχι. Η κέτσαπ, αυτό είναι λίγο μεγάλο, γι' αυτό θα το συζητήσουμε κιόλας. Η κέτσαπ εξ αρχής είχε φτιαχτεί στην Κίνα, οι Κινέζοι, και διαβαζόταν σαν Εννοείται, και οι Κινέζοι, ναι. παυλίτσα τσαπ. Κέτσαπ. Και εξ αρχής, εσύ την κέτσαπ την ξέρεις από ντομάτες, σωστά? Ναι. Παλιά ήταν από ψάρια. Σκαρφάρι. Σκετάρια. Όχι, ήταν από ψάρια και ήταν σως για ψάρια. Και ήταν έτσι καφετή, έτσι λίγο χρώμα. Ναι, αλλά σως από ψάρια για ψάρια. Νομίζω πάντα ήθελα μια σως για να τρώμε ψάρια, οπότε θέλω να δοκιμάσω. Δεν υπάρχει. Έλα ρε φίλε, Κρίμα. έλα. Και μετά αυτό με τα. Αυτή την ketchup από την Κίνα την πήραν οι Αμερικανίδοι. Παρόλο στο διάλογο, ο Τραμπ. Και. Κοστάει όλα. Ναι. Ναι. Και έτσι όπως το εξελίξανε, ρε παιδί μου. Ναι. Άρχισαν να βάζουν ντομάτες, ήταν ότι η ντομάτα ξέρω το φτιάχνει πιο ωραίο. Βγάλαν τα ψάρια, βγάζαν το ό,τι κινέζικο άφησαν οι Κινέζοι και βάλανε μέσα ντομάτες. Ναι, βγάλανε ό,τι. Βγάλανε όλη τη συνταγή και την αλλάξανε και βάλανε ντομάτα μέσα και απλά το ονόμασαν κέτσαπ. Είναι τα πάντα εκτός από ντομάτα εντωμεταξύ, αλλά τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Και ναι, Κάποτε μπορεί να ήταν ντομάτα. και τώρα αυτό ονομάζεται ketchup. Wow. Και πάλι οι Κινέζοι Wow. φταίνουν. Οι Δηλαδή, Κινέζοι. φαντάζεσαι να πας κάπου και να πεις κέτσαπ και να σου βάλουν ψάρι. Κοίτα, μόνο στην Κίνα αυτά. Κοίτα, ήταν από ψάρια συνήθως και είχε φάση και κρεμμύδι μέσα, είχε διάφορα. Οτιδήποτε δεν μπαίνει μαζί σε ένα. Ναι, αυτό ακούγεται γαμάτο όμως. Ναι, όντως. Δεν θέλω ένα τέτοιο. Κι εγώ, πάμε στην Κίνα. Όχι, λοιπόν, παιδιά, ακούστε. Στο επόμενο επεισόδιο. Θα φτιάξουμε ketchup. Ναι. Αυτό θα κάνουμε. Ωραία. Το πνιγώ. Και είναι όντως ωραίο αυτό, γιατί ξέρεις τι, ό,τι σως ξέρουμε φτιαχτήκε εξ αρχής από την Κίνα. Και η ketchup δεν το περίμενε να έχει φτιαχτεί από την Κίνα. Όταν το έμαθε με τη φάση. No way! Οι Αμερικανέζοι το πήραν πάλι όλα. Πάλι καλά που δεν το έκαναν πόμπες. Ωραία. Τι γελάς? Και θα έρθουν κάποτε. Και όλη αυτή την ώρα δεν βγάζει. Όχι Θεέ μου, εντάξει βγάζει, απλά έκλεισε το κινητό μου και λέω αυτό ήταν. Εντάξει, ήμουν έτοιμη. Ωραία λοιπόν, παιδιά. Άρα ένα fun fact. Τώρα που το θυμήθηκα, πες δεν το ξέρεις, αλλά Πες μου. λοιπόν, ήξερες ότι το μέλι μπορεί να είναι. Δεν χαλάει. Δεν χαλάει. Καθόλου. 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 Είχαν πάει κάποιοι επιστήμονες, δεν ξέρω πόσο τους κομπαλάκες, και είχαν βρει ένα. Ή βαρέλι ή βάζο, δεν πολύ κατάλαβα. 3.000 ετών μέλι και τρώγονταν. Απλά ήταν τόσο Πέτρα. γλυκό. Α, Ήταν τόσο γλυκό. Ήταν λες και έβαλες, ξέρεις τι, ήταν ζάχαρη και βγήκε σταγόνο νερό. Αυτό. ωραία. Θέλω. Ωραία, θα λείψουμε όλους, φτιάξουμε μέλι για να μην μας γκρεμιστεί. Ιδέα! Ναι, και μετά θα το γλύψουμε. Κοιτάς έτσι. Πούς. Εν τω μεταξύ έχουμε ένα δεντράκι δίπλα στο βρασίδα. Το θέμα είναι πως δεν φαίνεται. Θα φανεί
κάποια άλλη στιγμή να είστε σίγουροι θα το δείτε. Θα το αφήσουμε στο 25. Τα αφήνουμε στο 25 και θα το δείτε κάποια άλλη στιγμή. Ωραία, πες εσύ, ακούω εγώ. Τέλος πάντων. Τι να πω. Κάτι που έπρεπε να ξέρεις. Ήξερες ότι... Στο έχω ξαναπεί, αλλά δεν με ενδιαφέρει, αυτοί δεν το ξέρουν. Τι, εγώ μόνο μετά οι ώρες θυμάμαι. Οι γαρίδες κάνουν την ανάγκη τους από το στόμα. Δεν το ξέρεις. Τώρα το έμαθες. Μου ήρθε πολύ απότομο. Α. Συγγνώμη, δηλαδή, άμα δύο γαρίδες φυριούνται εκείνη τη στιγμή και κάποιον του έρθει η ανάγκη, θα χέσει στο στόμα του άλλου. Ναι. Δεν ξέρω, βασικά δεν ξέρω αν χέζουν οι γαρίδες, αλλά πάντως Χέζουν. κατουράνε από το στόμα. Νομίζω. Έλα ρε, και οι γαρίδες είναι τα αγαπημένα μου, είναι απλά κάτι μικρά σκατολάκια. Ναι, τέλος πάντων. Ναι. Σε νόστιμο. μια φάση θα φάμε γαρίδο μακαρονάδο που θα φτιάξουμε οι δυο μας, το ξέρετε. Αυτή τη στιγμή, παιδιά, ξέρετε πώς μας ήρθε αυτή η ιδέα να κάνουμε το podcast. Απλά καθόμασταν και λέγαμε τι να κάνουμε με τις ζωές μας, να κάνουμε podcast. Με πιο πολλές λεπτομέρειες γιατί ο Αρσίδας δεν θυμάται τίποτα επειδή δεν βλέπει. Λοιπόν, ήμασταν στη τάξη. Τι μάθημα είχαμε και εσύ, νομίζω βιολογία. Μισηγές. Κάτι είχαμε. Μαθηματικά. Σε μαθηματικά έρχονται οι Να σου πω καλύτερες κάτι, ιδέες. δεν είχαμε τίποτα, απλά καθόμασταν. Μαθηματικά. Εμείς πάντα καθόμαστε, δεν προσέχουμε. Τέλος πάντων. Και απλά καθόμαστε, γυρνάω εγώ στο Βρασίδα. Τι ωραίο. Και απλά αρχίσαμε να μιλάμε για κάτι. Δηλαδή, για κανάλια, μετά ξεκινήσαμε για τους αγαπημένους μας YouTubers. Μετά και μετά- μιλούσαμε για αποτυχημένα μας project. Ναι, για ιδέες που είχαμε και δεν τις πετύχαμε. Δεν τις σκοπεύουμε να τις πετύχουμε. Πολλά θέλετε. Και απλά ήταν μια ιδέα που μας ήρθε ταυτόχρονα. Δηλαδή, η ίδια στιγμή. Και απλά λέμε να ανοίξουμε ένα κανάλι. Ναι. Να κάνουμε podcast συγκεκριμένα. Και εκείνη τη στιγμή χτυπάει το κουδούνι, κατεβαίνουμε κάτω. Και στην αρχή το είπαμε για πλάκα. Μετά το καθόμασταν. Εγώ απλά το παίρνω τόσο serious αυτό το πράγμα και λέω ναι, Ναι, podcast. θα το κάνουμε όντως. Ναι. Στην αρχή είχα ιδέα όχι για podcast, αλλά μετά σκέφτηκα ότι το podcast ήταν το καλύτερο. Ναι, είναι τύπου πιο απλό απλά να κάτσεις και να μιλάς και να λες τα Ναι. νέα σου. Ναι. Και ξεκινήσαμε με την ιδέα, μετά ξεκινήσαμε με Ψάχναμε όνομα. ψάχνουμε ονόματα, όλα αυτά αυτό ο Βρασίδας έκανε. Εντάξει. Ναι. Και μετά καταντήσαμε στο σημείο ότι απλά πήραμε τους κόλους μας, φτάσαμε μέχρι το κινέζικο, πήραμε ό,τι χρειαζόμασταν, πήραμε αυτό το υπέροχο σκομπό, που το Ναι. βρήκα για 10 φορές πιο φθηνά σε ένα Τι άλλο όμορφο κινέζικο. που είναι αυτό. Και τα αγοράσαμε όλα αυτά και είμαστε σε φάση ναι. Θα το κάνουμε και ξοδέψαμε τους λεφτά και ήρθαμε και το κάναμε και αυτή τη στιγμή Ναι. το κάνουμε. Και αν δεν μας κάνετε διάσημες, θα βρούμε που μένετε. Θα σας βρούμε. Και θα σας πούμε, γιατί δεν μας κάνετε διάσημες. Haters. Haters. Α, επίσης haters. Όντως. Μην γράφετε στα σχόλια. Όντως, δεν είναι το. Δεν είναι Βασικά καν όχι, το γράψτε school. στα σχόλια. Απλά μην γράψετε πολύ κακά πράγματα στα σχόλια γιατί θα τα σβήσουν. Όχι, γράψτε απλά όχι στα δικά μας. Μπορείτε να μας κάνετε hate σε άλλα τέτοια, σε άλλα κανάλια έτσι ώστε να μαζευτούν άνθρωποι και να μας δουν. Επίσης, εντάξει, κάντε μας hate εδώ, οκ, μην μας βρίσετε ρε παιδιά. Θα το σβήνουμε, οπότε δεν υπάρχει λόγος. Όχι, ρε, θα τα αφήνουμε. Θα αφήνουμε μόνο αυτά που βρίζουν. Τα υπόλοιπα τα καλά θα τα σβήνουμε. Είστε καραπούς, είστε όλα, είστε Και μου δούμε πελαγμένοι. like. Είστε μαλακές. Αυτά τα Απλά 3 δευτερόλεπτα απλά είναι ήχος του τρένου. όχι, ναι, όντως σκεφτόμουν όσο μιλήσατε να Όπως είπα την προηγούμενη φορά. Ναι. Πάνω κλώτσικα να ορφανό, μην γράψεις με χαζομάρες. Ναι. Δεν είσαι Δεν είναι cool αυτό. Ναι. Άλλο αν μας γράψεις πόσο όμορφες είμαστε και πόσο καλά τα κάνουμε. Αυτό είναι πολύ cool. Και μπράβο σου που θα το κάνεις αυτό. Αυτό είναι όντως cool. Ναι, αυτό Και αν μας κάνεις donate, αυτό είναι όντως cool. ναι. Και αν να μας μας δώσεις δεις. τα λεφτά σου είναι ακόμη πιο cool. Και αν μας πεις που μένεις και το IP της κάρτας σου, είναι πολύ πιο cool. Ναι, και να μας δώσεις ένα ακόμα στούντιο που θα έχει θέρμανση και ηλεκτρισμό. Θα είναι τέλειο.
Θα είσαι ο cool. Θα είσαι υπέροχος. Ναι, θα αγαπάμε. σε βλέπουν στο δρόμο και θα λένε «Α, ένας cool άνθρωπος». Ωραία. Έτσι θα μας κάνουν εμάς το θεμαζούδι. Ωραία παιδιά, λοιπόν. Καλή χρονιά. Με υγεία και χαρά. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, share και comment και οτιδήποτε άλλο μπορείτε για να πάρουμε λεφτά. Σας αγαπάμε πάρα πολύ. Ήμουνα ο Βρασίδας. Είμαι ακόμα ο Λεωνίδας. Ήμουν, δεν πας καλά. Εντάξει. Θέλει να Και πεθάνει. όλοι μαζί βρισκόμασταν στο υπόγειο της μαμάς μου και τα πίναμε. Σαν γνήσια αλκοολικοί. Αυτό το Τσιν τα τσιν. πίνω. Τσιν τσιν. Καλή χρονιά. Καλή- Αντίο, γεια. Καλή χρονιά και για αφήστε τους εαυτούς σας στο 20... Αφήστε τους εαυτούς στο 25. Αφήστε το παλιό σας εαυτό στο 25. Γίνετε... Καλύτερους άνθρωποι. Ναι, Είπα καλύτερες άνθρωποι. Δεν πειράζει. γίνετε καλύτερες άνθρωποι και προσπαθήστε να μην πεθάνετε. Ναι, Και όσοι είναι στο σχολείο αυτή τη στιγμή, καλή μας τύχη. ναι. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Δύο σας. Ωραία, λίγο έμεινε. Ωραία, για να πιω γι' αυτό. Εντάξει, με πνίγεις. Μου είναι σωστό μου και άρχισε να μου πνιγώς. Πρέπει λίγο. Δεν θα πνιγόντως. Δεν λέμε στην αρχή. Θα το βρούμε, παιδιά. Είναι το πρώτη πρώτο φορά, podcast. σίγουρα. Είναι η πρώτη μας φορά, δεν το έχουμε ξανακάνει. Σε εσάς, στις οικογένειές σας, τσιν τσιν, όπα. Πήγαμε να τα σπάσουμε. Όπα. Λοιπόν, Ωραίο κρασί. καλή σας χρονιά με υγεία και χαρά.